Σκιαντοπίτης Βερτισιλάτα. Ο γενναίος σαμουράι έκαμε να ξαποστάσει κάτω από τη σκιά ενός δέντρου μετά τη φοβερή μάχη με τους εισβολείς. Τα χέρια του έτρεμαν από την αδρεναλίνη που, αναμεμειγμένη με τον κίνδυνο, έρεε στο σώμα του προσδίδοντάς του υπεράνθρωπες ιδιότητες. Μολονότι όμως ο ιερός αγώνας ήταν νικηφόρος, ο νεαρός πολεμιστής δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένος. Το πρόσωπό του ήταν συννεφιασμένο από μικρές συσπάσεις αγωνίας για το μέλλον. «Τι έχεις?» του ψιθύρισε το δέντρο. Ο Ιάπωνας δεν ευνηδιάστηκε από την ερώτηση του δέντρου, παρότι δεν είχε ακούσει ποτέ ξανά δέντρο στη ζωή του να μιλάει. Γνώριζε όμως από τις αρχαίες αφηγήσεις για την ιερότητα του ξύλου, των φύλων και της σκιάς και αγαπούσε τα δέντρα σαν αδέλφια του που περιποιούνταν τα πνευμόνια και τις ψυχές όλων των ανθρώπων με τιμή. «Φοβάμαι», αποκρίθηκε στο δέντρο με παρησία, «η οικογένεια έχει κανονίσει να πάρω για γυναίκα μου μια υπέροχη κοπέλα, την οποία και ερωτεύτηκα κεραυνοβόλα, και αναρωτιέμαι αν πάντοτε θα την αγαπώ όπως τώρα και αν πάντοτε θα με αγαπάει και εκείνη». «Γιατί να πάψει η αγάπη σας?» ρώτησε το δέντρο. «Δεν ξέρω, οι άνθρωποι αλλάζουν, οι επιθυμίες αλλάζουν και οι αρχαίες αφηγήσεις λένε πως μόνον όποιος προσαρμόζεται επιβιώνει. Εγώ όμως δεν τις θέλω τις αλλαγές, θέλω τα πράγματα να μένουν όπως είναι». «Δεν είναι πρόβλημα αυτό, γενναίε πολεμιστή», αποκρίθηκε το δέντρο καθώς ένα δροσερό αεράκι χάιδεψε το πλούσιο φύλλωμά του. «Εγώ βρίσκομαι σε αυτή τη γη 250 εκατομμύρια χρόνια και δεν έχω αλλάξει». Εντυπωσιάστηκε ο τολμηρός σαμουράι με την ηλικία του δέντρου και ρώτησε με ζωηρό ενδιαφέρον: «Πες μου το μυστικό σου, δέντρο των μεγααιώνων». «Δεν υπάρχει συνταγή για να ανταποκριθεί στις μεταβαλλόμενες συνθήκες, γενναίε πολεμιστή. Μπορείς στο βωμό της αλλαγής να προσφέρεις την αλλαγή ή τη σταθερότητα. Είναι η τύχη που θα κρίνει αν η προσφορά σου θα γεννεί αειφορική. Ο γάμος είναι ούτως ή άλλως μια παράξενη συμφωνία μεταξύ δύο ανθρώπων πως θα θέλουν πάντοτε να βαδίζουν μαζί. Αν θέλεις να προσφέρεις σε αυτόν τη σταθερότητα, κοίταξε στα μάτια το υπέροχο κορίτσι ακριβώς πριν το παντρευτείς και πες του ότι υπόσχεσαι να στέκεσαι δίπλα του πάντα ως αυτός που γνωρίζει και όχι άλλος». Τα λόγια του δέντρου χαράχτηκαν στην ψυχή του έντιμου σαμουράι που απεχθανόταν τις αλλαγές και ήθελε με τους ίδιους τρόπους και τις ίδιες αρχές να αντέχει σε όλες τις θεομηνίες, τις βροχές, τους κεραυνούς, τους ανεμοστρόβιλους, τους σεισμούς, τις πλημμύρες και τις πυρηνικές εκρήξεις. Κρατώντας το κορίτσι του πριν από το μυστήριο και κοιτάζοντας το βαθιά μέσα στα μάτια, είπε: «Υπόσχομαι να είμαι πάντοτε αυτός που παντρεύεσαι αυτή τη στιγμή και όχι άλλος, ακόμη και όταν ο καιρός θα μας έχει προσπεράσει». Δύσκολος πολύ ήταν ο αρχαίος πολεμιστής, μα το κορίτσι δεν έφυγε ποτέ από το πλάι του, όπως πρέπει σε όλους τους ανθρώπους που το λόγο τους προσφέρουν με τιμή στο βωμό της τύχης.